Σας καλωσορίζω στο μάθημα της Αρχιτεκτονικής Ηλεκτρονικών Υπολογιστών 2. Σήμερα συνεχίζουμε με την εκτίμηση του χρόνου εκτέλεσης των εντολών, εκφρασμένου ως πλήθος κύκλων μηχανής. Είχαμε ξεκινήσει ήδη να κάνουμε κάποια παραδείγματα την προηγούμενη φορά που είχαμε μάθημα και είχαμε δει κάποιες εντολές. Η τελευταία εντολή που είχαμε συναντήσει, σαν επανάληψη σας θυμίζω ότι ήταν η add with carry α με την διεύθυνση 3000 του δεκαεξαδικού. Σας θυμίζω λίγο τους κανόνες που θα ακολουθήσουμε για να κάνουμε την εκτίμηση του πόσους και ποιους κύκλους μηχανής χρειάζεται μία εντολή. Πρώτος κανόνας είναι ότι ο κωδικός της εντολής μαζί με τον ορισμό, τον καθορισμό κάποιων καταχωρητών που συμμετέχουν στην εντολή, χωράνε όλα σε ένα byte. Να συμπληρώσω δε ότι αυτές οι εντολές που χρησιμοποιούμε είναι δανεισμένες από τον επεξεργαστή Z80 που υπάρχει στο βιβλίο μου και μπορείτε να ανατρέξετε αν δείτε από το e-class στην ύλη σε ποιο κεφάλαιο βρίσκονται τέτοιου τύπου παραδείγματα. Έχουμε λοιπόν τον κωδικό της εντολής συν οποιοδήποτε ορισμό καταχωρητών ότι για να αποθηκευτούν αρκεί ένα byte. Από εκεί και πέρα όμως, αν υπάρχει μέσα στην εντολή ο ορισμός μιας διεύθυνσης ή ενός άμεσου ορίσματος, δηλαδή μιας σταθεράς η οποία για παράδειγμα θα έπρεπε να προσθεθεί στον accumulator α, τότε πρέπει να μπορούμε να εκτιμήσουμε πόσο χώρο χρειάζεται για να αποθηκευτεί από μόνη της αυτή η τιμή, είτε διεύθυνση είτε σταθερά είναι, και να την προσμετρήσουμε σαν ξεχωριστές θέσεις στη μνήμη. Έτσι, για παράδειγμα, στο παράδειγμα που κάναμε την προηγούμενη φορά, έχουμε ένα byte για να αποθηκευτεί ο κωδικός του add with carry με τον accumulator και 2 byte μόνα τους για να αποθηκευτεί η τιμή 3000. Οι 3000 στο δεκαεξαδικό, 4 δεκαεξαδικά ψηφία χρειάζονται 2 byte για να αποθηκευτούν. Ένα ζεύγος δεκαεξαδικών ψηφίων αντιστοιχεί σε 1 byte χώρο αποθήκευσης. Και αυτό μπορεί να το βρείτε θυμούμενοι πώς κάνουμε μετατροπή από το διαδικό στο δεκαεξαδικό και αντίστροφα, όπου έχουμε πει ότι παίρνουμε τετράδες bit και τις αντιστοιχίζουμε σε ένα διαδικό ψηφίο. Άρα 2 διαδικά ψηφία είναι 8 bit, 1 byte δηλαδή, και 4 δεκαεξαδικά ψηφία είναι 16 διαδικά ψηφία, άρα 2 byte. Έτσι λοιπόν, είχαμε δει σε αυτό το παράδειγμα ότι αν πάμε να δούμε η διάβλη διευθύνσεων και δεδομένων με τι είναι φορτωμένη κάθε κύκλο μηχανής, έχουμε την ανάκληση εντολής που είναι πάντα ο πρώτος κύκλος από τον οποίο ξεκινάνε όλες οι εντολές, ο οποίος φέρνει τον κωδικό της add και καθορίζει βέβαια και ότι συμμετέχει ο accumulator. Το F000 που έχω βάλει είναι μια θέση που έχω υποθέσει ότι εκεί είναι αποθηκευμένη η εντολή. Ξεκινάει από το F000. Στη συνέχεια ακολουθεί μια ανάγνωση μνήμης, γιατί με την αποκωδικοποίηση αυτής της εντολής το σύστημα καταλαβαίνει ότι πρέπει να φέρει και μια διεύθυνση μαζί, που η διεύθυνση χρειάζεται 2 byte να προσπελαστούν. Αυτή η προσπέλαση των 2 byte γίνεται με τους 2 διαδοχικούς αυτούς κύκλους ανάγνωσης μνήμης που βλέπετε. Και από ποιες διευθύνσεις είναι αυτοί? Από τις επόμενες θέσεις από το F000. Στο F000 είναι ο κωδικός της εντολής, στο F001 είναι το μισό κομμάτι της διεύθυνσης, το 00, και στο F002 το άλλο μισό κομμάτι της διεύθυνσης, το 30. Και γιατί ξεκινάω από το 00 και μετά το 30 και όχι το 30 και μετά το 00, αυτό έχει να κάνει ανάλογα με το ποια αρχιτεκτονική ακολουθεί το σύστημά μου, αν είναι little endian ή big endian όπως σας είχα πει. Η little endian σημαίνει ότι από το κομμάτι της διεύθυνσης το λιγότερο σημαντικό είναι στη χαμηλότερη διεύθυνση αποθηκευμένο. Ενώ το περισσότερο σημαντικό που είναι το 3.0 είναι στην αμέσως μεγαλύτερη διεύθυνση. Το ανάποδο συμβαίνει στην big endian αρχιτεκτονική. Φέραμε τη διεύθυνση 3.000. Οι 3.000 είναι η θέση όπου βρίσκεται το όρισμα που θα προσθέσω. Δεν το έχω φέρει ακόμα αυτό.
Για να το φέρω, χρειάζεται να γίνει και μια τρίτη ανάγνωση μνήμης. Αυτή τη φορά τώρα έχω φύγει από την περιοχή γύρω από το F000, έχω κάνει άλμα και έχω πάει στο 3000. Γιατί εκεί βρίσκεται το όρισμά μου, έστω ότι το όρισμά μου ήταν η τιμή B3. Ένα νούμερο είναι το B3, το πέρασα σαν παράδειγμα. Χρειάζεται κάτι άλλο, κάποιος κύκλος μηχανής που να φαίνεται ότι ωραία, φέραμε το B3, αυτό προσθέθηκε ότι είχε ο accumulator και τα αποτελέσματα αποθηκεύτηκαν στον accumulator. Όχι. Γιατί αυτή η δουλειά, άπαξ και φέρω το δεύτερο όρισμα, δεν χρειάζεται άλλη προσπέλαση στη μνήμη. Και οι κύκλοι μηχανής ορίζουν ποιες προσπελάσεις στη μνήμη γίνονται. Όχι τι γίνεται εσωτερικά μέσα στον επεξεργαστή. Αυτό πρέπει να το έχετε ξεκαθαρίσει καλά στο μυαλό σας όταν πάτε να λύσετε μια τέτοια άσκηση. Επαναλαμβάνω, σαν κύκλους μηχανής μετράμε το πάρε δώσε που έχει ουσιαστικά ο επεξεργαστής με τη μνήμη. Όχι τις εσωτερικές λειτουργίες που κάνει ο επεξεργαστής. Αυτοί γίνονται τόσο γρήγορα που δεν τις μετράμε σαν ξεχωριστό κύκλο. Μετά από αυτή λοιπόν την επανάληψη, συνεχίζω με ένα ή δύο, πόσα έχουν οι διαφάνειες εδώ ακόμα παραδείγματα, για να κλείσουμε και αυτή την ενότητα, που είναι ουσιαστικά η εκτίμηση του χρόνου εκτέλεσης των εντολών, όπως βλέπουμε από τον ορισμό τους. Η εντολή out είναι μια εντολή εισόδου-εξόδου. Η διαφορά της από την ανάγνωση ή την εγγραφή στη μνήμη είναι ότι σαν μνήμη τώρα δεν θεωρούμε την κύρια μνήμη του συστήματος, αλλά την διεύθυνση καταχωρητών κάποιων περιφερειακών συσκευών. Για παράδειγμα, κάποιοι καταχωρητές που αφορούν το σκληρό δίσκο του συστήματος ή κάποιοι καταχωρητές που αφορούν την κάρτα δικτύου ή κάποιοι καταχωρητές σε αυτά τα συστήματα που εξετάζουμε εδώ, που είναι σηριακές στήρες ή παράλληλες στήρες ή χρονομετρητές ή ελεγκτές διακοπών ή διάφορα τέτοια περιφερειακά κυκλώματα. Για να αναλύσουμε λοιπόν αυτή την εντολή, ποια δουλειά κάνει καταρχάς, που είναι ο ορισμός που θα σας δίνεται ακόμα και στην εξέταση, δεν ζητάει κανένας να θυμάστε απ' έξω τι κάνει κάθε εντολή. Αυτό που θέλω είναι, άπαξ και σας δοθεί ο ορισμός της εντολής, εσείς να μπορείτε να εκτιμήσετε σύμφωνα με τους κανόνες που έχουμε θέσει, ποιοι κύκλοι μηχανής υπάρχουν και τι κυκλοφορεί πάνω στους διάβλους διευθύνσεων και δεδομένων σε κάθε ένα από τους κύκλους αυτούς μηχανής. Το out λοιπόν παίρνει την τιμή που έχει εκείνη τη στιγμή ο accumulator και την αποθηκεύει στην I/O διεύθυνση 46. Βλέπετε ότι οι I/O διευθύνσεις δεν είναι 32, δεν είναι 16 bit όπως είχαμε προηγουμένως στη διεύθυνση 3000. Είναι μόνο 8 bit στο συγκεκριμένο επεξεργαστή Z80. Γιατί είναι 8 bit, γιατί έχω δύο 16 ψηφία, το καθένα αντιστοιχεί σε 4 bit, άρα 8 bit είναι η τιμή 46. 8 bit χρειάζεται για να αποθηκευτεί. Ένα byte λοιπόν για να αποθηκευτεί η τιμή 46, συν ένα ακόμα byte που όπως σας είπα πριν περιλαμβάνει τον κωδικό της εντολής με τον ορισμό πιθανών καταχωρητών που συμμετέχουν, άρα αν σας είχα ρωτήσει πόσα byte χρειάζεται για να αποθηκευτεί αυτή η εντολή ή πόσες θέσεις στη μνήμη χρειάζεται για να αποθηκευτεί, θα απαντούσατε δύο. Ένα για τον κωδικό λειτουργίας της εντολής και ένα για την αποθήκευση της τιμής 46. Αυτή πρέπει να είναι η απάντησή σας. Ξέρουμε αυτές τις δύο τιμές. Τώρα λοιπόν πρέπει να εκτιμήσουμε πόσους κύκλους μηχανής χρειάζεται για να γίνει η εκτέλεση της εντολής. Ο πρώτος κύκλος μηχανής, όπως σε όλες τις εντολές, είναι κύκλος ανάκλησης εντολής ή προσκόμισης εντολής, όπως θέλετε από τα δύο. Μεταφράστε το instruction fetch. Όταν έρθει η εντολή, θα καταλάβει το σύστημα ότι σε ξεχωριστή διεύθυνση είναι και το άλλο κομμάτι της εντολής που είναι το 46 και το οποίο πρέπει να προσπελαστεί με μια επόμενη ανάγνωση μνήμης. Ένα δεύτερο κύκλο μηχανής λοιπόν ανάγνωση μνήμης για να διαβαστεί μόνο το 46. Όταν έρθει και το 46 στον επεξεργαστή, τότε το σύστημα μπορεί να εκτελέσει, να επιτελέσει μάλλον τη λειτουργία που μας λέει αυτή η εντολή, δηλαδή να πάρει τα περιεχόμενα του α και να τα στείλει στη διεύθυνση 46. Αυτό σημαίνει ότι ο επεξεργαστής γράφει κάτι προς τα έξω. Είναι εγγραφή. Είναι ένας τρίτος κύκλος μηχανής
που όμως δεν τον λέμε κύκλο εγγραφής στη μνήμη, τον ξεχωρίζουμε και τον λέμε κύκλο εγγραφής σε περιφερειακό. I.O. write θα τον λέμε συντομογραφικά. Αυτοί οι τρεις κύκλοι λοιπόν είναι εδώ. Και δίνω ένα παράδειγμα για αυτή την εντολή. Έστω, για να μην τα γράφω στον πίνακα, εφόσον υπάρχει στη διαφάνεια, στο δούμε από εδώ. Έστω λοιπόν ότι η διεύθυνση out 46,α είναι αποθηκευμένη, ξεκινάει να αποθηκεύεται από τη διεύθυνση F000. Αφού είπαμε 2 byte ότι χρειάζεται για να αποθηκευτεί, καταλαμβάνει και τη διεύθυνση F001, την επόμενη ακριβώς. Στη μεν πρώτη είναι ο κωδικός της out, στη δεύτερη είναι το νούμερο 46. Στον πρώτο κύκλο μηχανής που είναι ανάκληση εντολής, κάνουμε ανάγνωση ουσιαστικά από την F000 για να φέρουμε τον κωδικό. Συνεχίζουμε με την επόμενη θέση, δεύτερος κύκλος μηχανής, ανάγνωση μνήμης, για να φέρουμε την ίδια την τιμή 46. Και ο τρίτος και τελευταίος είναι I.O. write, όπως σας είπα, στα ελληνικά μπορούμε να το μεταφράσουμε εγγραφή I.O. Στο address bus τι κυκλοφορεί? Το 46. Στο διάβλο δεδομένων, ότι είχε αποθηκευμένο α. Αν για παράδειγμα ο α είχε την τιμή 20, τότε το 20 είναι αυτό που θα βγει στο διάβλο δεδομένων για να πάει να αποθηκευτεί στην διεύθυνση 46. Εδώ για να συμπληρώσω λίγο αυτό το παράδειγμα, θα μπορούσε να αναρωτηθεί κάποιος, μα καλά, εδώ αυτές οι τιμές που βγαίνουν στο διάβλο διευθύνσεων είναι 16 bit. Εδώ είναι 8 bit. Ο διάβλος διευθύνσεων είναι 16 bit στην πραγματικότητα. Πώς συμπληρώνονται τα άλλα 16 bit στην περίπτωση αυτή εδώ, όπου καταλαμβάνουμε μόνο τα 8. Η απάντηση είναι ότι σε διαφορετικούς επεξεργαστές μπορεί να συναντήσετε και διαφορετικές προσεγγίσεις. Ένας τρόπος είναι ότι από τα 16 bit του address bus, τα 8 bit καταλαμβάνονται, τα 8 λιγότερο σημαντικά καταλαμβάνονται από την τιμή 46 και απλά τα υπόλοιπα είναι 0. Μια άλλη μέθοδος επαναλαμβάνει ό,τι έχω στα 8 λιγότερο σημαντικά bit και στα περισσότερο σημαντικά bit. Δηλαδή, τα 8 λιγότερο σημαντικά μπορεί να απεικόνιζαν την τιμή 46, αλλά και τα 8 περισσότερο σημαντικά την τιμή 46. Άρα ολόκληρος ο διάβλος ποια τιμή θα έδειχνε σε αυτή την περίπτωση? Αφού το λιγότερο σημαντικό τμήμα της διεύθυνσης είναι 44 και το περισσότερο σημαντικό τμήμα της διεύθυνσης, 46 συγγνώμη, είναι πάλι 46. Άρα η συνολική 16-bit τιμή ποια θα ήταν πάνω στο διάβλο διευθύνσεων? 46-46. Δύο φορές. Δεν έχει σημασία όμως αυτό, ούτε πρόκειται να σας το ρωτήσω, ενημερωτικά απλά το αναφέρω. Πάμε ακόμα μία εντολή, του Z80 πάλι, η decrement IY. Ο IY είναι ένας 16-μπιτος εσωτερικός καταχωρητής που συνήθως κρατάει διευθύνσεις για να κάνουμε προσπέλαση σε πίνακες. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό όμως για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Εμείς τώρα απλά είπαμε θέλουμε να εκτιμήσουμε πόσο χώρο χρειάζεται στη μνήμη για να σκεφτεί η εντολή και πόσο χρόνο διαρκεί η εκτέλεσή της ανάλογα με τους κύκλους μηχανής. Το decrement IY τι κάνει? Απλά μειώνει την τρέχουσα τιμή του IY κατά 1. Η τιμή που έχει ο IY είναι ήδη στον επεξεργαστή. Άρα το σύστημα δεν έχει κανένα πάρε-δώσε με τη μνήμη πέρα από το να φέρει την ίδια την εντολή. Που και η ίδια η εντολή, επειδή δεν έχει κάτι άλλο εκτός από τον κωδικό λειτουργίας της και τον ορισμό αυτού του καταχωρητή, όπως έχουμε πει, χωράει σε 1 byte όλη η εντολή. Δεν χρειάζεται δεύτερο byte για να αποθηκευτεί. Ο χρόνος εκτέλεσης, όσο διαρκεί ο κύκλος προσκόμισης της εντολής, αφού 1 byte μόνο θα πάει να φέρει από τη μνήμη. Και τελειώνει εκεί. Δεν μας ενδιαφέρει ούτε πώς γίνεται η πράξη της μείωσης του IY κατά 1, ούτε κάτι άλλο, γιατί αυτό γίνεται μέσα στον επεξεργαστή. Και δεν είναι κάτι που έχει να κάνει απ' έξω. Να το. Αν υποθέσουμε ότι η εντολή αυτή ήταν αποθηκευμένη στη διεύθυνση 5000, το μόνο που θα γίνει στο μοναδικό κύκλο
μηχανής που είναι τύπου ανάκλησης εντολής είναι να βγει η διεύθυνση 5.000 στο διάβλο διευθύνσεων και να αναγνωστεί ολόκληρος ο κωδικός αυτής της εντολής από το διάβλο δεδομένων και τίποτα άλλο. Τα υπόλοιπα θα γίνουν μέσα στον επεξεργαστή. Λοιπόν, έχω τελειώσει με τα παραδείγματα που αφορούσαν την εκτίμηση των κύκλων μηχανής και του χώρου αποθήκευσης των εντολών και του τι κυκλοφορεί πάνω στο address και data bus σε κάθε έναν από τους κύκλους μηχανής. Αλλάζουμε θέμα και πηγαίνουμε σε έναν άλλον τύπο μνήμης. Μέχρι στιγμής έχουμε δει πολύ αναλυτικά τον τύπο μνήμης static RAM, SRAM, και για τον οποίο έχουμε κάνει πολλά παραδείγματα του πώς μπορούν να διασυνδεθούν ολοκληρωμένα κυκλώματα τύπου SRAM σε επεξεργαστή. Είχα πει όταν μιλούσα για τον τύπο της SRAM ότι οι διευθύνσεις που υπάρχουν σε μία στατική RAM είναι γραμμικές διευθύνσεις ταυτόχρονα. Οι φυσικές διευθύνσεις και οι γραμμικές διευθύνσεις συμπίπτουν. Αν για παράδειγμα μία στατική RAM έχει 10 ακροδέκτες μέσω των οποίων μπορείς να επιλέξεις διεύθυνση, με 10 ακροδέκτες μπορεί να διαλέξεις μία διεύθυνση από το 0 μέχρι το 1023. 0 μέχρι 2 στην 10+1 είναι το 1023. Αυτές είναι ένας αύξων ουσιαστικά αριθμός που ανεβαίνει από το 0 μέχρι μια μέγιστη τιμή. Σε άλλους τύπους μνήμης όμως, όπως την σύγχρονη δυναμική RAM για την οποία θα μιλήσουμε, το δυναμική το έχουμε επίσης ξανασυναντήσει όταν σας μίλησα για τις DRAM μνήμες, με το refreshing που χρειάζονται, θυμηθείτε, γιατί οι DRAM χρησιμοποιούν μικρές χωρητικότητες για να αποθηκεύσουν την τιμή 0 ή 1 στο εσωτερικό τους. Σήμερα λοιπόν πάμε στον SDRAM τύπο, Synchronous Dynamic RAM, στον οποίο καταρχάς θα δούμε ότι η φυσική διεύθυνση για να καθορίσεις μία θέση στη μνήμη δεν είναι ίδιο, παιδιά, πράγμα με τη γραμμική διεύθυνση. Γιατί κάποιος θα μπορούσε να αναρωτηθεί, μα καλά, υπάρχει μνήμη που μπορείς να πεις ότι αριθμό της θέσης μνήμης όχι από το 0 μέχρι ένα μέγιστο, αλλά με κάποιο διαφορετικό τρόπο. Ναι, θα το δούμε εδώ, στη συνέχεια. Αλλά επίσης θα δούμε ότι ακόμα κι αν η φυσική διεύθυνση οδότηση μιας θέσης δεν γίνεται με γραμμικό τρόπο, εμείς βρίσκουμε μία αντιστοιχία από φυσική διεύθυνση σε γραμμική διεύθυνση, γιατί θέλουμε μέσα στον κώδικά μας να μπορούμε να χειριζόμαστε γραμμικές διευθύνσεις. Να λέμε με ένα νούμερο μία θέση μνήμης, όχι να χρειαστεί να ορίζουμε 3 νούμερα όπως είναι στις SDRAM. Η SDRAM λοιπόν, πρέπει να σας πω επίσης εγκυκλοπαιδικά, ότι είναι ο τύπος μνήμης από τον οποίο χρησιμοποιούν οι επιτραπέζιοι υπολογιστές σας, οι φορητοί υπολογιστές σας κλπ. Οι τύποι DDR2 και DDR3 είναι SDRAM μνήμες. Ανήκουν στην κατηγορία SDRAM. Για να δούμε λοιπόν αυτό το χώρο αποθήκευσης στην SDRAM, πώς πρέπει να τον φανταζόμαστε. Την SDRAM πρέπει να την λογαριάζετε σαν μία σειρά από τραπουλόχαρτα, ας το πούμε έτσι. Όχι πολλά, λίγα. 4, 8 τραπουλόχαρτα, 16 μέχρι εκεί συνήθως φτάνει. Κάθε ένα από, να μην το λέω τραπουλόχαρτα, από τις κάρτες αυτές ονομάζεται bank. Ομάδα, δεξαμενή, όπως θέλετε μεταφράσετε το bank. Κάθε bank λοιπόν έχει αποθηκευμένες μία ομάδα από θέσεις. Μπορεί να αποθηκεύσει μία ομάδα από δεδομένα. Για να καθορίσουμε λοιπόν πού θέλουμε να γράψουμε στην SDRAM ή από πού θέλουμε να διαβάσουμε, πρώτον πρέπει να διαλέξουμε σε ποιο bank θέλουμε να πάμε. Δεύτερον, πρέπει να καθορίσουμε τη γραμμή που βρίσκεται αυτό που πρέπει να προσπελάσουμε και τη στήλη μέσα στο bank που επιλέξαμε. Άρα, στις SDRAM, η φυσική διεύθυνση μιας θέσης καθορίζεται από την εξής τριάδα.
bank, γραμμή και στήλη. Αυτά τα τρία χρειάζονται, παιδιά, για να καθοριστεί μια φυσική διεύθυνση μέσα στην SD-RAM. Βλέπετε εδώ ότι εκεί που τέμνεται ο αριθμός γραμμής και ο αριθμός στήλης είναι το cell, το κελί, το οποίο θέλουμε να προσπελάσουμε. Τι διαστάσεις όμως έχει το cell? Ποικίλουν. Μπορεί να βρείτε μνήμες που το κάθε cell τους είναι ένα bit μόνο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν εγώ θέλω να φτιάξω και να οδηγήσω έναν 32μπιτο διάβλο, χρησιμοποιώντας τέτοια τσιπάκια, θα πρέπει να βάλω παράλληλα 32 τέτοια τσίπ, ώστε το καθένα να συνεισφέρει με το ένα bit του που έχει το κάθε cell στο διάβλο δεδομένων για να μπορέσω να τον οδηγήσω ολόκληρο. Αυτό είναι λίγο ακραίο, αλλά υπάρχει. Υπάρχουν πιο μεσαίες καταστάσεις, όπου κάθε cell, για παράδειγμα, μπορεί να αποθηκεύει 4 bit. Αν θέλω να οδηγήσω έναν 32μπιτο διάβλο, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να βάλω 8 τσιπάκια παράλληλα, που το καθένα θα βάζει από 4 bit που οδηγούν 4 γραμμές του διάβλου δεδομένων, άλλες 4 στο επόμενο τσιπ, άλλες 4 στο επόμενο, για να καλύψω όλο το διάβλο. Το παράδειγμα αυτό το έχουμε κάνει, παιδιά. Το έχουμε κάνει με την στατική RAM, το ίδιο πράγμα κάναμε. Θυμηθείτε όταν χρησιμοποιούσαμε, για παράδειγμα, μνήμες τύπου 16K/4, που έβαζα 2 τσιπάκια παράλληλα, που το καθένα οδηγούσε τον 8μπιτο διάβλο με τα 4μπιτ το ένα και τα 4μπιτ το άλλο, αλλά παράλληλα ξυπνούσαν στις ίδιες διευθύνσεις, ώστε να έχουν το μισό κομμάτι του περιεχομένου η κάθε μία αποθηκευμένο. Κάτι τέτοιο γίνεται και εδώ. Θα δούμε και μερικά παραδείγματα παρακάτω για να το καταλάβετε με μεγαλύτερη λίγο σαφήνεια το πώς ακριβώς γίνεται. Το ερώτημα που θα μπορούσε να έχει κάποιος σχετικά με το για ποιο λόγο έχουν επιτρέψει, έχουν μάλλον χρησιμοποιήσει αυτή τη δομή εδώ και δεν έβαζαν έναν τρόπο όπως είχαμε στη στατική RAM, μια σειρά από θέσεις, από συρταράκια, που τα πράγματα φαίνονταν πιο απλά. Πας στη διεύθυνση που θες και διαβάζεις τι έχει μέσα το περιεχόμενο της διεύθυνσης αυτής. Γιατί έπρεπε να σπάσει σε τρεις παραμέτρους, bank, row και column ουσιαστικά, για να καθορίσουμε μία μνήμη? Η απάντηση, παιδιά, είναι κατανάλωση. Για να πετύχουμε μικρή κατανάλωση. Και ακούστε με ποιο λόγο, με ποιο τρόπο μάλλον, επιτυγχάνεται μικρή κατανάλωση στην σύγχρονη δυναμική RAM. Όπως θα δούμε παρακάτω, όταν θες να προσπελάσεις μία διεύθυνση, όπως το κελί που βλέπετε εκεί, το πρώτο πράγμα που πρέπει να στείλεις μέσω του διάβλου διευθύνσεων είναι το bank και το row μέσα στο bank. Αυτά τα δύο πρέπει να καθοριστούν πρώτα. Τα παίρνει αυτά η σύγχρονη δυναμική RAM και λέει, θέλει να προσπελάσει την υπομονάδα 0, το bank 0. Τι κάνει? Κρατάει σε χαμηλή κατανάλωση τα υπόλοιπα, σβηστά σαν να λέμε με απλά λόγια, και βάζει μπρος μόνο την υπομονάδα 0. Και μάλιστα όχι μόνο όλη την υπομονάδα 0, αλλά προθερμένη, σαν να το πω έτσι απλά, μόνο τη γραμμή που με ενδιαφέρει. Αφού ζεσταθεί η γραμμή που με ενδιαφέρει, μετά έρχεται το σύστημα και στέλνει πάνω από τον διάβλο διευθύνσεων την επιλογή της στήλης. Όταν καθοριστεί και η στήλη, το σύστημα πάει και διαβάζει, γιατί έχει καθορισμένα και τις τρεις παραμέτρους. Θα μου πει κάποιος, και γιατί κάνει αυτά τα δύο μαζί και δεν τα κάνει ένα-ένα? Να πει πρώτα, ξέρω εγώ, η γραμμή και μετά, πρώτα μάλλον το bank, μετά δεύτερο βήμα η γραμμή και τρίτο βήμα το κελί. Δεν έχει νόημα κάτι τέτοιο. Το bank με τη γραμμή, ίσα ίσα που περιορίζουν απόλυτα, το ποιο κύκλωμα της SD-RAM πρέπει να τροφοδοτηθεί με ρεύμα, γιατί από αυτό θέλουμε να κάνουμε ανάγνωση ή εγγραφή. Και αφήνει όλα τα υπόλοιπα σε χαμηλή κατανάλωση.
Δεν τα έχει ενεργοποιημένα τα υπόλοιπα κομμάτια, τις υπόλοιπες γραμμές μέσα στο bank ή τις υπόλοιπες banks. Τώρα, αυτού του τύπου ο ορισμός, του να στείλει δηλαδή η μνήμη πρώτα την επιλογή bank και ταυτόχρονα την επιλογή γραμμής και στη συνέχεια να ακολουθήσει η επιλογή της στήλης μαζί με το τι θέλουμε, ανάγνωση ή εγγραφή να γίνει εν πάση περιπτώσει, βοηθάει επίσης στο αν θέλουμε να κάνουμε burst εγγραφή ή burst ανάγνωση. Καταιγιστική εγγραφή ή καταιγιστική ανάγνωση. Τι σημαίνει καταιγιστική εγγραφή ανάγνωση? Σημαίνει προσπέλαση πολλών διαδοχικών θέσεων. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Ωραία. Έχω ενεργοποιήσει το bank 0, τη γραμμή αυτή. Έχω καθορίσει το column αυτό εδώ, οπότε ξέρω το πρώτο κελί από το οποίο, για παράδειγμα, θα διαβάσω. Αν θέλω να διαβάσω συνεχόμενες θέσεις, το μόνο που κάνω είναι να αλλάζω το call, την παράμετρο call. Δεν ξαναστέρνω καινούριο bank και καινούριο row. Άρα, μία φορά καθορίζω bank και row και ακολουθώ όσες φορές θέλω επιλογή στυλών για να διαβάσω διαδοχικά πράγματα. Και άρα έχω και καλύτερο χρόνο, γιατί δεν χρειάζεται να κάνω όλη την διαδικασία, τα δύο βήματα της διαδικασίας, για κάθε μία διεύθυνση ξεχωριστά. Φυσικά, αν έχω σκοπό να διαβάσω ένα κελί από εδώ και μετά άλλο ένα κελί από άλλη υπομονάδα ή από άλλη γραμμή, τότε δεν το γλιτώνω, δεν τα γλιτώνω και τα δύο βήματα αυτά. Είπαμε λοιπόν για την καταιγιστική ανάγνωση και εγγραφή. Για να δούμε τώρα σε αυτές τις μνήμες τι χρειαζόμαστε από τους διάβλους δεδομένων και διευθύνσεων. Πρώτα απ' όλα για τους διάβλους δεδομένων, σας είπα ήδη ότι ανάλογα με το πόσα bit αποθηκεύει το κάθε κελί, πρέπει να διαλέξω πόσα τέτοια τσιπάκια μνήμης θα χρειαστώ παράλληλα για να οδηγήσω ολόκληρο τον διάβλο δεδομένων του συστήματός μου. Από εκεί και πέρα όμως, όπως και στις στατικές RAM, αυτά τα τσιπάκια έχουν μια ομάδα γραμμών επιλογής διεύθυνσης, ένα address bus δηλαδή. Και έχουν και ένα data bus. Το data bus είπαμε ότι πρέπει να έχει τόσα bit όσα είναι και το κάθε κελί. Το αφήνουμε το data bus στην άκρη. Με το address bus τι διαστάσεις θα διαλέξουμε? Η απάντηση είναι, όχι εμείς, τι διαστάσεις διαλέγει ο κατασκευαστής. Έτσι, αυτά τα βρίσκουμε έτοιμα, εμείς απλά τα χρησιμοποιούμε για να σχεδιάσουμε συστήματα, αν χρειαστεί, με τέτοιου τύπου ολοκληρωμένα κυκλώματα μνήμης. Αυτό που γίνεται λοιπόν είναι ότι τα transactions που έχει η μνήμη και ο επεξεργαστής με τη μνήμη, transactions όταν λέμε, εννοούμε τις συναλλαγές. Οι συναλλαγές, παιδιά, σε αυτές τις μνήμες είναι τα δύο βήματα που σας είπα. Το πρώτο βήμα που είναι ο καθορισμός bank και γραμμής και το δεύτερο βήμα είναι η επιλογή στήλης. Αυτά λέγονται transactions. Για το πρώτο transaction, που είναι ο καθορισμός bank και row, πρέπει να μετρήσω πόσα bit χρειάζομαι για να επιλέξω bank και πόσα bit χρειάζομαι για να επιλέξω row. Αν για παράδειγμα έχω 4 bank όπως έχω εδώ, προφανώς χρειάζομαι 2 bit για να επιλέξω ποιο από τα 4 bank θέλω. Με 2 bit φτιάχνω 2 στο τετράγωνο συνδυασμούς 4, άρα διαλέγω έναν από τους 4. 2 bit λοιπόν για το bank. Row, εξαρτάται. Αν ας πούμε κάθε bank έχει 1024 rows, 1024 σημαίνει 2 στην δεκάτη, σημαίνει ότι θέλω 10 bit για να επιλέξω row. 10 bit για την επιλογή row και 2 bit για την επιλογή bank, άρα ο διάβλος διευθύνσεών μου πρέπει να είναι τουλάχιστον 12 bit για το πρώτο transaction. Το δεύτερο transaction χρειάζεται τόσα bit από τον διάβλο διευθύνσεων, ανάλογα με το πόσες στήλες έχω. Ας υποθέσω ότι οι στήλες μου είναι 512, λέω τώρα ένα νούμερο. Όπερ σημαίνει 512 ισούται με 2 στην ενάτη. Αυτό με τη σειρά του σημαίνει ότι για να διαλέξω μία από τις 512 στήλες χρειάζομαι 9 bit. Λοιπόν,
τα 12 bit που χρειαζόμουν στο πρώτο transaction με υπερκαλύπτουν για να στείλω από τα 9 bit την επιλογή της στήλης. Άρα το συνολικό εύρος του διάβλου διευθύνσεων αρκεί να είναι 12 bit, παιδιά. Δεν τα προσθέτω τα 12 bit από το πρώτο transaction και 9 από το δεύτερο για να πω 21 ότι χρειάζομαι. Γιατί δεν γίνονται ταυτόχρονα. Στο πρώτο transaction στέλνω τα 12 bit για την επιλογή στήλης και για την επιλογή, γραμμής και bank. Στο δεύτερο transaction από τις ίδιες γραμμές στέλνω την επιλογή της στήλης. Φυσικά, αν οι στήλες μου στο συγκεκριμένο παράδειγμα δεν ήταν 512, αλλά ήταν, αλλά ήταν 16 κάπα στήλες. 16 κάπα, για να διαλέξω μία από 16 κάπα στήλες, από 16.000 δηλαδή περίπου στήλες, χρειάζομαι 2 εις την δεκάτη μου κάνει 1 κάπα, 2 εις την ενδεκάτη μου κάνει 2 κάπα, 2 εις την δωδεκάτη μου κάνει 4 κάπα, 2 εις την 13η μου κάνει 16 κάπα. Άρα, 2 στην 13η σημαίνει ότι το 13 ο εκθέτης σημαίνει ότι 13 γραμμές χρειάζομαι για να επιλέξω μία στήλη από 16.000 περίπου. Τώρα, βλέπω ότι για το δεύτερο transaction χρειάζομαι 13 bit, όχι 12, όχι μέχρι 12 που χρειαζόμουν από το πρώτο. Πολύ απλά, σε μια τέτοια περίπτωση, ο διάβλος διευθύνσεων θα είναι 13 bit και στο πρώτο transaction δεν θα χρησιμοποιούνται και τα 13. Θα χρησιμοποιούνται τα 12 από τα 13. Τι κάνω λοιπόν? Παίρνω τη μεγαλύτερη διάσταση που χρειάζομαι για το διάβλο διευθύνσεων ανάλογα με το πλήθος των γραμμών και στυλών που έχω σε συνδυασμό και με το bank. Αυτό το δύο χρειάζεται να γίνει. Για να το δούμε παρακάτω λίγο. Στο παράδειγμα αυτό στον πίνακα σας διαβάζω ένα παράδειγμα από μία εμπορική SD-RAM που δείχνει τι ακροδέκτες μπορεί να συναντήσει κάποιος μπροστά του και να μπορεί να καταλάβει λίγο ποια δουλειά επιτελεί κάθε ένας από τους ακροδέκτες αυτούς. Για πάμε λοιπόν να δούμε. Οι μνήμες αυτές πρώτα απ' όλα έχουν ρολόι, παιδιά. Δεν είναι όπως οι SRAM που είχαμε, όπου δεν υπήρχε σήμα ρολογιού να πηγαίνει σε αυτές. Στις στατικές RAM, θυμηθείτε, ότι είχαμε διάβλο διευθύνσεων, διάβλο δεδομένων, read-write σήμα και chip enable, τίποτα άλλο. Δεν χρειαζόταν ρολόι. Εδώ χρειάζεται ρολόι για να συντονιστούν οι δουλειές. Και μάλιστα, το ρολόι είναι διαφορικό. Θυμηθείτε, ή αν το έχουμε πει σε αυτό το μάθημα ή από άλλα μαθήματα, ότι διαφορικό σήμα χρησιμοποιούμε αν θέλουμε το σήμα να μπορεί να πετυχαίνει πολύ μεγάλη συχνότητα, γιατί τα διαφορικά σήματα είναι πολύ πιο ανέστητα στο θόρυβο. Στο διαφορικό σήμα σας θυμίζω ότι αν έχω το clock συν και το clock πλην, που στέλνονται κάπου, στη μνήμη ας πούμε για παράδειγμα, τα σήματα που κυκλοφορούν είναι κατοπτρικά. Δηλαδή, αν αυτό εδώ είναι μιας τέτοιας μορφής, στο κάτω είναι μιας τέτοιας μορφής. Σαν να τα βλέπω μέσα από καθρέφτη. Επειδή αυτά τα δύο καλώδια πάνε κολλητά από το ένα σύστημα στο άλλο, όποιος θόρυβος πάει να πειράξει το ένα σήμα, προσθετικά θα δράσει και στο άλλο. Με άλλα λόγια, αν βρεθεί ένας θόρυβος που έρθει και χαλάσει αυτό εδώ το σήμα, το ίδιο θα κάνει και σε αυτό εδώ το σημείο στο κάτω σήμα, με την ίδια φορά. Αυτά τα δύο σήματα στον δέκτη αφαιρούνται και φτιάχνουν ένα παρόμοιο με αυτό εδώ, διπλάσιο όμως πλάτους. Εκτός όμως από να φτιάξουν όταν αφαιρεθούν εδώ ένα τέτοιο σήμα διπλάσιου πλάτους, επίσης αυτό αφαιρείται από αυτό και χάνεται. Να γιατί είναι ανέστητα τα διαφορικά σήματα σε θόρυβο και άρα με αυτόν τον τρόπο να πετύχουμε πολύ μεγαλύτερες συχνότητες. Αυτό έτσι πολύ εγκυκλοπαιδικά αυτή τη στιγμή για να καταλάβετε λίγο την έννοια αυτών των σημάτων. Τα σήματα επίσης ρολογιού ενεργοποιούνται και απενεργοποιούνται ανάλογα με το τι θέλω να κάνουν. Έχουμε μέσα στο, μέσα στο τσιπάκι της μνήμης, μιας τέτοιας μνήμης,
αποκωδικοποιητές που επίσης μπορεί να χρειάζονται ενεργοποίηση, απενεργοποίηση. Κάτι τέτοιο κάνουν αυτά τα δύο σήματα εδώ πέρα. Δεν λέω παραπάνω λεπτομέρειες, δεν πρόκειται να σας ρωτήσω, απλά τώρα κάνω κάποια εξήγηση, κάποια περιγραφή της έννοιας και της χρησιμότητας κάποιων σημάτων που μπορεί να συναντήσει κάποιος σε ένα τέτοιο σύστημα. Τα ODT όμως 0 και 1 ελέγχουν, λέει, την εμπέδηση του διάβλου. Κανονικά, αν έχω πολλά τσιπάκια τέτοια μνήμης, δεν θέλω όταν πάω να κάνω ανάγνωση μιας τιμής δύο από αυτά τα τσιπάκια να ενεργοποιηθούν και πάνω στις ίδιες γραμμές δεδομένων να προσπαθήσει και το ένα να βάλει μια τιμή και το άλλο να βάλει μια τιμή. Γιατί φανταστείτε το ένα να προσπαθεί να βάλει την τιμή 5 volt, λέω σε TTL στάθμες τώρα, και το άλλο να προσπαθεί να βάλει την τιμή 0 volt πάνω στον ίδιο αγωγό. Θα γινόταν ένα τέλειο βραχικύκλωμα και θα καταστραφόταν όλο το σύστημα. Πρέπει κάποιος να μπορεί να ορίζει ότι όταν διαβάζω από το δεξί chip, το αριστερό είναι απενεργοποιημένο. Και τι σημαίνει απενεργοποιημένο? Όχι στο 0 ή στο 1, ασύνδετο. Υψηλή εμπέδηση αυτό σημαίνει, ασύνδετο. Αυτή την ασυνδετικά, να το πω έτσι, ρυθμίζουν το ODT 0 και το ODT 1. Το ποιες γραμμές θέλω να είναι σε υψηλή εμπέδηση. Τώρα, τα τρία σήματα αυτά που βλέπετε παρακάτω είναι σημαντικά, ειδικά το RAS και το CAS. Το RAS και το CAS βγαίνουν από τις λέξεις Row Address Select και το CAS Column Address Select. Με άλλα λόγια, τα δύο αυτά σήματα υποδεικνύουν ποια χρονική στιγμή στέρνω την επιλογή γραμμής μαζί με το bank που λέγαμε νωρίτερα και ποια χρονική στιγμή στέρνω πάνω στο διάβλο διευθύνσεων την επιλογή στήλης. Με άλλα λόγια, αυτά τα δύο κανονικά δεν πρέπει να είναι ποτέ ενεργοποιημένα ταυτόχρονα. Είναι όμως παρόλα αυτά όταν στέρνετε κάποια control πληροφορία και δεν είναι καθαρή αποστολή επιλογής γραμμής ή επιλογής στήλης, αλλά είναι κάποια άλλη πληροφορία ελέγχου. Το write enable βέβαια είναι παρόμοιο με το σήμα read-write που είχαμε χρησιμοποιήσει στις στατικές RAM και διαφοροποιεί μάλλον την περίπτωση που έχω εγγραφή από την περίπτωση που έχω ανάγνωση. Αν το write enable, επειδή έχει και την περισπομένη εδώ όπως βλέπετε, το tilde αυτό εδώ, είναι 0, σημαίνει ότι πρόκειται για εγγραφή. Αν είναι 1, σημαίνει ότι το σήμα είναι απενεργοποιημένο, άρα θέλω να κάνω ανάγνωση από τη θέση που καθορίζω. Το BA0 και το BA1 είναι επιλογή bank. Με 2 bit, 2 στο τετράγωνο σημαίνει ότι αυτή η συγκεκριμένη μνήμη έχει 4 banks, αφού έχω 2 γραμμές που αφορούν την επιλογή του bank. Από τα α0 έως α13, που είναι 14 σήματα, μπορεί κάποιος να καταλάβει ότι μπορώ να επιλέξω συνολικά 2 στην 14η γραμμές ή στήλες, όποιο είναι μεγαλύτερο από τα δύο. Αν είναι και τα δύο αυτή η διάστασή τους, οκ, κανένα πρόβλημα. Βέβαια, και το BA0 και BA1 που τα έβαλε ξεχωριστά, μπορεί να είναι μέρος του διάβλου, παιδιά, έτσι. Μπορεί το BA0 να είναι το α14 και το BA1 να είναι το α15 του επεξεργαστή. Και θα δούμε για ποιο λόγο, γιατί όπως θα δούμε για να φτιάξεις γραμμική διεύθυνση από τη φυσική διεύθυνση, χρειάζεσαι να τα βάλεις αυτά τα νούμερα στη σειρά. Θα κάνω ένα παράδειγμα για αυτό το σύστημα, πώς μπορούμε να επιλέξουμε να φτιάξουμε από φυσική διεύθυνση γραμμική διεύθυνση. Ο διάβλος δεδομένων, για κοιτάξτε εδώ πέρα, έχει 64 γραμμές αυτό το τσιπάκι. Μάλλον για να είμαι ειλικρινής, παιδιά, αυτό εδώ που βλέπετε αυτή τη στιγμή, ίσως δεν είναι ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα, ένα τσιπάκι μόνο του, αλλά είναι μια ολόκληρη SIM κάρτα. Δηλαδή, μια ολόκληρη μονάδα μνήμης, μια κάρτα, όχι ολοκληρωμένο κύκλωμα, που έχει απάνω τα απαραίτητα chip και οι ακροδέκτες των οποίων συνδυάζονται για να βγουν με αυτόν τον τρόπο στη μητρική πλακέτα του υπολογιστή μας και να μπορέσει ο επεξεργαστής να επικοινωνήσει μαζί τους. Το διευκρινίζω αυτό επειδή δεν είναι συνηθισμένη αυτή η διάσταση εδώ, τόσα πολλά bit να έχει δηλαδή η κάθε θέση. Εν πάση περιπτώσει θα το δούμε παρακάτω αυτό, αν είναι έτσι ή αλλιώς. Γιατί νομίζω ότι χρησιμοποιώ αυτήν εδώ σε επόμενη διαφάνεια για να σας δείξω, ναι, εντάξει. Άρα,
Άρα λοιπόν, rank select, DSQ8, 17. Άρα λοιπόν, καλώς έκανα και υπέθεσα ότι αυτό εδώ είναι μία SIM κάρτα και όχι ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα. Και αυτοί είναι οι ακροδέκτες που βγαίνουν πάνω στο slot, πάνω στον κονέκτορα της SIM κάρτας. Έχετε δει ίσως πάνω σε μητρικές πλακέτες όταν ανοίξετε ένα επιτραπέζιο υπολογιστή, οι μονάδες μνήμης ότι είναι επεκτάσιμες, λέμε. Μπορεί να πάτε σε ένα μαγαζί και να ζητήσετε, αν έχετε ελεύθερα slots, να πάρετε συμπληρωματικές κάρτες και να αυξήσετε τη RAM που έχετε. Αυτές οι καρτούλες είναι οι λεγόμενες SIM κάρτες στις οποίες αναφέρουμε τώρα. Ο διάβλος λοιπόν διευθύνσεων που οδηγεί αυτή η SIM κάρτα είναι 64 bit. DQ0 μέχρι DQ63. Επειδή με 64 bit σημαίνει ότι έχω 8, δεν είναι 8 επί 8, 64. Σημαίνει ότι έχω 8 byte που μπορώ ταυτόχρονα να γράψω ή ταυτόχρονα να διαβάσω. Γιατί έχω τόσο πολλά, παιδιά? Η απάντηση είναι η εξής. Τι έκαναμε ολόκληρη κουβέντα νωρίτερα σήμερα, προσπαθώντας να εκτιμήσουμε το πόσο χρόνο χρειάζονται για να εκτελεστούν οι εντολές. Και λέγαμε ότι αυτό που μετράει και μας καθυστερεί τελικά είναι το πόσες φορές θα πάμε στη μνήμη να διαβάσουμε κάτι. Αυτό εδώ το σύστημα σε βοηθάει με μία ανάγνωση να φέρεις ταυτόχρονα από τη μνήμη 8 byte, 8 συνεχόμενα byte. Και άρα να μην χρειάζεται πολλές φορές να πας στη μνήμη για να τα φέρνεις λίγα-λίγα και να καθυστερείς. Βεβαίως υπάρχει το ενδεχόμενο να μην τα χρειάζεσαι και τα 8 byte. Για τον λόγο αυτό υπάρχουν ξεχωριστά σήματα ελέγχου, το ποια χρειάζομαι και ποια δεν χρειάζομαι. Και στην ανάγνωση, παιδιά, αυτά δεν παίζουν κανένα ρόλο. Το πολύ στην ανάγνωση διάβασέ τα και μην τα χρησιμοποιήσεις. Αλλά αν πας να γράψεις, μπορεί να μην θες να χαλάσεις τα 7 από τα 8 byte. Αυτά τα control byte 0 έως control byte 7 ελέγχουν ποια byte δεν θες να πειράξεις από τη μνήμη. Αν θες να γράψεις λίγα πράγματα και όχι πολλά. Αυτά τα τρία σήματα είναι ένας συριακός διάβλος για να καθορίσεις, να διαμορφώσεις πράγματα από την configuration που υπάρχει μέσα σε μία SDRAM. Πρέπει να καταλάβετε, παιδιά, ότι η SDRAM είναι ένας μικρός υπολογιστής από μόνος του. Έχει έναν μικροεπεξεργαστή μέσα η ίδια η SDRAM για να μπορέσει να υλοποιήσει το πρωτόκολλο της επικοινωνίας με το μεγάλο επεξεργαστή που βρίσκεται έξω. Και έχει μέσα της και μια μικρή μνήμη διαμόρφωσης για να αποθηκεύεις κάποιες τιμές που θα δούμε μετά το διάλειμμα. Για να τελειώσω λοιπόν τα σήματα, υπάρχει φυσικά ένα σήμα reset που αρχικοποιεί τα πάντα, ένα ψηφίο ισοτιμίας σχετικά με το διάβλο διευθύνσεων. Οι ταχύτητες είναι τέτοιες που μπορεί να συμβούν λάθη ακόμα και κατά την επικοινωνία από τον επεξεργαστή μέχρι τη μνήμη που βρίσκεται δίπλα. Για να μπορεί το σύστημα να διακρίνει αν συνέβη λάθος κατά την ανάγνωση ή την εγγραφή, υπάρχουν bit ισοτιμίας που συνοδεύουν και το διάβλο διευθύνσεων, αλλά και το διάβλο δεδομένων. Νομίζω ότι κάποιο από αυτά που είδαμε νωρίτερα ήταν τέτοιο σήμα, τέτοιο ψηφίο ισοτιμίας. Θα το δείτε, εν πάση περιπτώσει, και παρακάτω. Και υπάρχει και μία ένδειξη λάθους για την περίπτωση που ανιχνευτεί ότι κάποιο bit ισοτιμίας δείχνει ότι δεν έγινε σωστά η μεταφορά και να πρέπει να ειδοποιηθεί πίσω ο επεξεργαστής ότι ξέρεις κάτι, ξαναστείλ τα πάλι γιατί δεν μεταφερθήκαν όπως τα ήθελες. Θα δούμε κάποιες υπόλοιπες λεπτομέρειες μετά το διάλειμμα.